up to the sky like I'm a dove. I'm in love with this feeling. Am I down or am I up? I can't frown cause I'm in luck. I got the crowd and that's enough. I'm in love. Come on and rise up to the sky. Come on and rise up, get up and lose your mind. Lose up your feet and fly. Get off the ground tonight. Come on and rise up, jump out of what keeps you down. Get high and rise up, fly, get your feet off the ground. Come on and rise up, rise up, rise up, rise up, rise, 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 rise. I'ma have to smack that man, God. I'm blowing paper, balling, call me later. Balling, call me later. Balling, call me later. Hey, our flow is oh so freaky. I roll with it oh so cheeky. Oh please God, no, don't tease me. Just got here, I'm not leaving. Rise up, jump out of what keeps you down. Get higher, rise up, fly, get your feet off the ground. Come on and rise up, rise up, rise up, rise up, rise, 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 rise up. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα, καλώς ορίσατε στο Lifestyle. Λοιπόν, ξεκινήσαμε με Eurovision γιατί διανύουμε την εβδομάδα της Eurovision, έτσι είναι, Σόνια? Έτσι, και ακούσαμε φυσικά τους Freaky Fortune στο Rise Up. Ωραία, ελληνική συμμετοχή, κυρίες και κύριοι, για το 2014 στο διαγωνισμό της Eurovision στην Κοπεχάγη. Είμαστε στο δεύτερο ημιτελικό, 6, 8 και 10, λοιπόν, 6 του μηνός είναι ο πρώτος ημιτελικός, 8 είναι ο δεύτερος ημιτελικός, εμείς βρισκόμαστε στο δεύτερο ημιτελικό και 10 του μηνός βέβαια είναι ο τελικός. Καταρχήν έχουμε πάρα πολλά θέματα όσον αφορά με την Eurovision, γιατί θέλω να δούμε την πρώτη ελληνική συμμετοχή, θα δούμε καταρχήν, το 1974, εντάξει, ορισμένοι δεν ήσταν και γεννημένοι την περίοδο. Εντάξει, θέλω να ακούσουμε το κομμάτι και όπως επίσης θέλω να δούμε μετά και τις δηλώσεις που έκανε η Μαρινέλα όταν επέστρεψε βέβαια από τον διαγωνισμό. Πάμε όμως πρώτα να δούμε χορηγούς εκπομπής και επιστρέφουμε σε λίγο.
Θέλετε αυτοκίνητο? Βρίσκεστε σε αδιέξοδο? Κάντε μια στάση στο Μεγάλο Παζάρι Αυτοκινήτων. Κάθε Σάββατο, σταθερά κοντά σας, από τις 8 το πρωί έως τις 2 το μεσημέρι, στον περιφερειακό Πολύχνης Ευκαρπίας, δίπλα στο νοσοκομείο Παπαγεωργίου. Πουλήστε το αυτοκίνητό σας στην τιμή που θέλετε και αγοράστε ένα της αρεσκίας σας. Και μην ξεχνάτε, στο χώρο μας λειτουργούν πρατήριο υγραερίου, συνεργείο υγραεριοκίνησης, πλυντήριο αυτοκινήτων και μεταβιβάσεις αυτοκινήτων. Τηλέφωνο 2310 68 46 58. Εδώ είμαστε λοιπόν, κυρίες και κύριοι, Lifestyle και σήμερα κοντά σας. Και πριν πάμε όμως στην Eurovision, θέλω να ξεκινήσουμε με διάφορα θεματάκια. Σόνια, τι ακριβώς έχεις αλεύσει σήμερα εσύ από διαδίκτυο, να δούμε τι συμβαίνει βασικά, έτσι. Λοιπόν, θα πούμε ένα θέμα έτσι που καίει πολύ κόσμο τώρα, καθότι και καλοκαιράκι. Τα λάθη που κάνουμε, αν μας έχει τύχει όλους να κάνουμε κάποια δίαιτα και αντί να χάσουμε κιλά, να βάλουμε. Πολλές φορές. Εντάξει, να σου πω κάτι. Κατρίνη, κάθε Δευτέρα ξεκινάω για δίαιτα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Από Δευτέρα. Ναι, από Δευτέρα. Από Δευτέρα τώρα, όλοι. Την Τρίτη, Τετάρτη, δεν νομίζω ότι πάει περισσότερο. 2 μέρες, πολύ είναι. Λοιπόν, για να δούμε κάποια λάθη λοιπόν που κάνουμε. Σας έχει τύχει ποτέ να κάνετε δίαιτα και αντί να χάσετε, να πάρετε επιπλέον κιλά? Αν όχι, τότε ανήκετε στους πολύ τυχερούς. Σύμφωνα με έρευνα που έγινε στο Ηνωμένο Βασίλειο, σχεδόν το 1 τρίτο των γυναικών που έχουν καταφέρει μετά από μία δίαιτα έχουν καταφέρει δηλαδή να πάρουν 4 κιλά. Τόσο καλά. Ναι. Δηλαδή κάνουν δίαιτα και παίρνουν και κιλά. Είναι τραγικό. Ωραίο είναι αυτό. Πάρα πολύ καλό. Κάνετε δίαιτα για να πάρετε κιλά. Ποιοι είναι όμως οι λόγοι που μπορεί να οδηγήσουν σε παταγώδη αποτυχία? Η δίαιτα βγάζει το σώμα εκτός ισορροπίας, όπως είναι φυσιολογικό. Αλλιώς έχουμε συνηθίσει και ξαφνικά κάτι γίνεται στον οργανισμό μας. Πολλά από τα διαιτητικά προγράμματα είναι πολύ αυστηρά και μπορεί να οδηγήσουν το μεταβολισμό σε ένα οδυνηρό αδιέξοδο. Για παράδειγμα, η μείωση των λιπαρών σε πολύ χαμηλά επίπεδα μπορεί να οδηγήσει σε πλεόνασμα υδατανθράκων, που το σώμα δεν μπορεί να κάψει και τα οποία στη συνέχεια αποθηκεύονται στα λιπώδη κύτταρα. Επίσης, οι δίαιτες που επιτρέπουν την κατανάλωση σε απεριόριστες ποσότητες των λεγόμενων επιτρεπόμενων φαγητών είναι δυνατόν να οδηγήσουν σε υπαρκατανάλωσή τους, ταΐζοντας τελικά το λίπος του σώματός σας. Η δίαιτα δεν έχει περιθώριο ευελιξίας. Όταν ακολουθούμε μια δίαιτα που έχει όλο όχι, τότε αισθανόμαστε πως έχουμε καταστραφεί για πάντα, με αποτέλεσμα να επιστρέφουμε σχεδόν άμεσα σε ανθυγιεινές συνήθειες. Αν φάτε παραπάνω από το κανονικό, αναρωτηθείτε γιατί. Μήπως για να επιστρέψετε στο φαγητό και την άνεσή σας ή για να καταστήλετε το άγχος σας? Αν απαντήσετε καταφατικά, ψάξτε να βρείτε άλλους τρόπους για να καλύψετε αυτές τις ανάγκες. Αν το κάνατε επειδή πεινούσατε, τότε ήταν η δίαιτα που απέτυχε και όχι το αντίστροφο. Η δίαιτα περιλαμβάνει φαγητά που δεν σας αρέσουν. Συνήθως έτσι δεν πηγαίνει? Πάντα. Γρήγορα θα προκληθεί αίσθημα στέρησης και δυσαρέσκειας που μπορεί να ενισχύσει τις ορμόνες του στρες και ως εκ τούτου να εντείνει την επιθυμία για φαγητό. Προτιμήστε δίαιτες που περιλαμβάνουν απολαύσεις και ταυτόχρονα σας βοηθούν να χάσετε βάρος. Το σημαντικό είναι να βρείτε την ισορροπία στο φαγητό, αλλά και να υπολογίσετε τις πραγματικές σας ανάγκες. Η δίαιτα απαγορεύει φαγητά στα οποία δεν μπορείτε να αντισταθείτε. Σύμφωνα με έρευνα, οι 5 κορυφαίες τροφές στις οποίες είναι δύσκολο κάποιος να αντισταθεί είναι η σοκολάτα, τα τσίπς, το τυρί, το ψωμί και το κρασί. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Αυτό είναι αλήθεια. Λοιπόν, 1 στους 4 μπορεί να κρατηθεί το πολύ 1 μήνα προτού ενδώσει σε μία από αυτές τις αγαπημένες συνήθειες και εκτροχιαστεί από τη δίαιτά του.
Κοίταξε να σου πω, γι' αυτό δεν πρέπει ποτέ να παίρνουμε δίαιτες οι οποίες βρίσκουμε σε ένα περιοδικό, σε ένα οτιδήποτε άλλο αυτό ή μια δίαιτα κάποιο άλλο. Γιατί δεν νομίζω ότι οι δίαιτες ταιριάζουν σε όλους. Ακριβώς. Ο καθένας έχει διαφορετικό. Ακριβώς διαιτολόγο να πούμε τι τρώμε, τι μας αρέσει, τι δεν μας αρέσει και σύμφωνα με αυτά τα οποία θα του πούμε, ο διαιτολόγος βέβαια θα μας βγάλει την. Ανάλογα με τον οργανισμό μας, το βάρος, το ύψος, τα πάντα. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, σε πρόσφατο άρθρο της, η βρετανική εφημερίδα Daily Mail παραθέτει μια πρόσφατη συναρπαστική έρευνα που αναλύει γιατί κάποιοι είμαστε τυχεροί στην καριέρα και την αγάπη και άλλοι όχι. Δεν συμβαίνει αυτό το πράγμα. Αρκετές φορές να σου πω. Έτσι, πιστεύω ότι κάποιος άνθρωπος μπορεί να υπερτερεί στην καριέρα του και κάποιος άλλος στην αγάπη. Δηλαδή, συνήθως ή στο ένα ή στο άλλο νομίζω θα πας. Δεν θα μπορέσεις και στα δύο. Είναι πιο δύσκολο νομίζω. Κοίτα, να σου πω κάτι, όταν λένε ότι έχεις άστρο όμως πας και στα δύο. Να μην ειλικρινής. Για να δούμε λοιπόν ποιοι έχουν άστρο. Εάν κάποιοι από εσάς έχετε δει την ταινία Serendipity με πρωταγωνιστές τον John Cusack και την Kate Beckinsale, θα καταλάβατε καλύτερα την παρακάτω εξήγηση που δίνουν οι ερευνητές. Σημαίνει ένα πρόσμενο ευτυχές γεγονός και εκεί επικεντρώνονται και η έρευνα. Οι επιστήμονες βρήκαν πως οι περισσότερες ιστορίες που εξέτασαν είχαν ως κοινό παρανομαστή ένα πρόσμενο γεγονός, που όπως αποδεικνύεται όμως δεν ήταν καθόλου ένα απλό ευτυχές ατύχημα. Υπήρχαν δύο κοινά σημεία. Οι άνθρωποι που το βίωσαν αντιλήφθηκαν την ευκαιρία που τους παρουσιάστηκε και εν συνεχεία την άρπαξαν και την αξιοποίησαν. Υπάρχει λοιπόν ως ένα σημείο ο παράγοντας τύχη. Όμως χρειάζεται να τεθεί και η σοφία του καθενός σε λειτουργία, ώστε να κατανοήσετε τους ιονούς. Γιατί πολλές φορές μπορεί να μας παρουσιαστεί κάτι και να μην το καταλάβουμε ότι είναι κάποιος ιονός. Πιστεύεις βασικά, Τάσο, όμως στους ιονούς εσύ? Βεβαίως πιστεύω. Και καλά κάνεις. Εάν τώρα κάποιες φορές αναρωτιέστε πώς ο φίλος σας καταφέρνει να είναι στο σωστό σημείο την κατάλληλη στιγμή, τώρα θα πάρετε και την απάντηση. Αποδεικνύεται πως αυτοί που χάνουν τις ευκαιρίες είναι αυτοί που είναι γενικώς πιο αγχώδεις. Και αυτό το άγχος παρεμβάλλεται στην ικανότητα του ατόμου να προσέξει κάτι το απρόσμενο. Ως αποτέλεσμα έχει αυτά τα άτομα να χάνουν τις ευκαιρίες γιατί εστιάζουν την προσοχή τους υπερβολικά σε κάτι άλλο από αυτό που θα έπρεπε. Το άγχος γενικά δεν κάνει καλό. Τα τυχερά άτομα από την άλλη είναι πιο χαλαρά και ανοιχτά, που σημαίνει πως διακρίνουν τι είναι μπροστά τους. Οι συμβουλές λοιπόν που δίνουν οι ειδικοί ώστε να ενεργοποιήσετε τον παράγοντα τύχη είναι οι εξής. Να είσαστε εξωστρεφείς, όσο περισσότερους ανθρώπους γνωρίζετε, τόσες περισσότερες ευκαιρίες θα έχετε, μας λένε οι ειδικοί. Να είσαστε διατεθειμένοι να αλλάξετε τα σχέδιά σας, αντίθετα με τους άτυχους ανθρώπους που δεν σπάνε ποτέ τη ρουτίνα τους. Και αυτό ισχύει. Μη φοβάστε την αποτυχία, ένα ευτυχές ατύχημα συμβαίνει σε εκείνους που δοκιμάζουν νέα πράγματα και δεν αναλώνται συνεχώς στο τι μπορεί να πάει στραβά. Ωραίες συμβουλές νομίζω μας δώσανε. Γενικά να είμαστε θετικοί άνθρωποι και να είμαστε και ανοιχτοί σε κάποια γνωριμία, οπότε δεν μπορείς να ξέρεις πού μπορεί να είσαι καλός στις δημόσιες σχέσεις που λένε. Αυτό είναι, ξέρω εγώ, κυρίες και κύριοι. Αυτό νομίζω αυτό είναι ό,τι καλύτερο. Είναι το ισχυρότερο, να είσαι καλός στις δημόσιες σχέσεις. Λοιπόν, να σε πάω ακόμα στην Νατάσα Θεοδωρίδου. Να με πας, βέβαια. Κυρίες και κύριοι, Νατάσα Θεοδωρίδου εδώ στην Θεσσαλονίκη, λοιπόν, στα Άστρα, μαζί με τον Νίνο. Ο Χρήστος Γιασκουλίδης, βέβαια, βρήκε την Νατάσα Θεοδωρίδου, μίλησε μαζί της. Εντάξει, εκείνο, βέβαια, που θα δούμε, πριν μια εβδομάδα ακριβώς, έκανα μια εμφάνιση Νατάσα Θεοδωρίδου στην Κωνσταντινούπολη. Παιδιά, το τι έγινε, θα το δούμε σε λίγο. Θα δούμε όμως πρώτα τη συνέντευξη που μας έδωσε εδώ στη Θεσσαλονίκη και μετά θα δούμε τα πλάνα, γιατί μας είπε να μην δείξουμε πλάνα από το μαγαζί συγκεκριμένα εδώ, να δείξουμε πλάνα από την Κωνσταντινούπολη, γιατί την ενδιαφέρει περισσότερο για να φανεί ότι τραγούδισε και εκεί και όχι μόνο στην Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, πάμε να τα δούμε. Πάμε. Κυρία Θεοδωρίδου, καλώς ήρθατε και φέτος. Με χαρά σας υποδεχόμαστε στην Θεσσαλονίκη, στην πόλη σας ουσιαστικά. Καλώς σας βρήκα και φέτος. Ευχαριστώ που είστε και εσείς εδώ. Πάλι εδώ για ένα μήνα, με πολύ χαρά, αγάπη και πολλά κέφια. Πώς είναι η συνεργασία σας φέτος με τον Νίνο, με ένα σχήμα έτσι νεανικό με τους Kings? Πάρα πολύ ωραία. Τον Νίνο τον αγαπώ, τον ξέρω χρόνια, έχουμε ξαναδουλέψει μαζί. Και αυτός ήταν και ο λόγος που ήθελα να ξαναδουλέψουμε, γιατί είναι γλυκύτατος, είναι θετικός, είναι χαρούμενος για αυτό που κάνει, οπότε
αυτό χρειαζόμασταν κι εμείς, να περάσουμε όμορφα εδώ αυτόν τον μήνα. Η Kings είναι ένα νέο συγκρότημα που έχει επιτυχία και έτσι όλοι μαζί προσπαθούμε για το καλύτερο. Και βέβαια είναι πολύ σημαντικό να μπορείτε να προσφέρετε το χαμόγελο στον κόσμο στις δύσκολες μέρες που διανύουμε. Εντάξει, μόνο αυτό. Η μουσική αυτό πρέπει να κάνει. Καλή παρέα. Και βέβαια εκτός από τη μουσική, μάθαμε ότι υπάρχουν και κάτι άλλα σχέδια, μια συνεργασία με την κυρία Ντενή στη θεατρική αυτή τη φορά. Δεν ξέρω τι ισχύει από όλα αυτά και τι θα θέλατε να πείτε. Να πω αυτό που ισχύει, θα πω. Αυτό είναι ένα κομμάτι της δουλειάς. Κλήθηκα να υποδηθώ μια Σμυρνιά τραγουδίστρια. Δεν θα κάνω κάτι διαφορετικό από αυτό που είμαι. Θα τραγουδήσω ουσιαστικά. Είναι μια μεγάλη παραγωγή στο Ίδρυμα Μίζωνος Ελληνισμού. Αφορά στη Σμύρνη, στα γεγονότα που συνέβησαν τότε, αλλά κυρίως στην ζωή που υπήρχε στις τέχνες και στον πολιτισμό που υπήρχε τότε στη Σμύρνη. Και φυσικά η μουσική είναι ένα μεγάλο κομμάτι του πολιτισμού, οπότε εγώ υπηρετώ αυτό που ξέρω και γνωρίζω και αυτό εκεί θα κάνω. Και βέβαια εκτός από τη Σμύρνη, σας είδαμε και στη Κωνσταντινούπολη τις προηγούμενες μέρες, μια συνάντηση και με τον Οικουμενικό Πατριάρχη, μια περιοδεία έτσι γενικότερα στην Ευρώπη θα έλεγα με το πρόγραμμά σας. Ήταν μια ευτυχής συγκυρία και αυτή, πήγα στην Τουρκία για μια συναυλία. Ο Πατριάρχης μας υποδέχτηκε, μας μίλησε πολύ όμορφα, μας ευλόγησε, μας έδωσε την ευχή του και ήταν μια πολύ όμορφη συνάντηση. Είναι εύκολο για κάποιον καλλιτέχνη να κάνει σχέδια, να προετοιμάζει δισκογραφικές δουλειές, τώρα που πλέον όλα έχουν πάει στο ίντερνετ, τώρα που πλέον υπάρχει όλο αυτό το κλίμα. Νομίζω ότι όλοι μας έχουμε το πρόγραμμά μας, ορίζουμε τι θα κάνουμε, πώς θα το κάνουμε και πότε θα το κάνουμε. Ναι, αν ένας καλλιτέχνης είναι ολοκληρωμένος και έχει πρόγραμμα, βεβαίως και μπορεί να το φτιάξει. Μελλοντικά σχέδια, υπάρχουν έτσι κάποια πραγματάκια? Κοίταξε, τώρα με το καλό θα είμαστε εδώ μέχρι την τελευταία εβδομάδα του Μαΐου και την τελευταία εβδομάδα και μετά ξεκινάμε μια σειρά συναυλιών, ξεκινώντας από τη Γερμανία, από τις Βρυξέλλες και το Μόναχο και συνεχίζουμε πανελλαδικά. Και τι να περιμένει ο κόσμος άλλο από την Νατάσα Θεοδωρίδου, ή μάλλον να το θέσω αλλιώς, τι είναι αυτό που θα θέλατε να έχετε κάνει μέχρι τώρα και δεν το έχετε κάνει, αν υπάρχει κάτι όσον αφορά την καριέρα σας? Κοίτα, σε αυτό δεν μπορώ να σου απαντήσω γιατί είναι πολύ γενικό και τα όνειρά μου γεννιούνται. Δεν έχω αυτή τη στιγμή ένα όνειρο που θα ήθελα να γίνει τώρα άμεσα ή μετά από 1 χρόνο ή 2 χρόνια. Αυτό που θέλω είναι πάντοτε να υπηρετώ σωστά αυτό το οποίο κάνω, να είμαι συνεπής, να το κάνω με αξιοπρέπεια έτσι ώστε ο κόσμος να ξέρει και να απολαμβάνει ακριβώς αυτό που από μένα περιμένει. Και από εκεί πέρα τα σχέδια έρχονται γιατί η κάθε μέρα φέρνει κάτι καινούριο. Κάτι που μπορεί αυτή τη στιγμή να μην το έχω μέσα μου για να σου το πω, αλλά μπορεί αύριο να γεννηθεί και. Να, αυτό ας πούμε με το θεατρικό δεν το είχα στο μυαλό μου. Έγινε μια πρόταση, τη σκέφτηκα, την καλοσκέφτηκα και είπα ναι, ας το κάνω. Είναι μια πρόκληση στο κάτι διαφορετικό. Είναι ωραίες οι προκλήσεις στη ζωή, στην τέχνη, γιατί σου ανοίγουν ορίζοντες. Λειτουργείς και διαφορετικά μέσα από έναν άλλο δρόμο που ίσως να μην το φανταζόσουν, να δεις τις δυνάμεις σου. Το γεγονός ότι δίνετε το βήμα να είναι δίπλα σας και νέα παιδιά. Είναι πολύ σημαντικό το να βοηθάνε οι καταξιωμένοι καλλιτέχνες και την νεολαία. Ωστόσο, είχαμε δει τα προηγούμενα χρόνια μια υπερπαραγωγή ταλεντών και νέων τραγουδιστών. Από τα talent show, τα reality και όλα αυτά. Πιστεύετε πλέον πως έχει αρχίσει να ξεκαθαρίζει κάπως ο χώρος έτσι και με αφορμή αυτή την κρίση? Αυτό δεν είμαι εγώ ιδανική να το πω. Το αν θα ξεκαθαρίσει ή όχι είναι θέμα κόσμου. Ο κόσμος ξέρει ποιον αγαπά και ποιον δεν θέλει και συνέπειες του κάθε τραγουδιστού, κυρίως βέβαια του ταλέντου του καθενός. Τώρα και παλαιότερα αν ανατρέξουμε στο παρελθόν πάλι υπήρχαν κάποιοι, μετά φύγανε κάποιοι άλλοι, πάντα έτσι γίνεται. Και βέβαια να ρωτήσω αν υπάρχει κάτι που το κάνετε λίγο πριν βγείτε στη σκηνή σαν γούρι ή κάτι τέτοιο? Όχι, τίποτε. Προετοιμάζομαι απλά για να βγω να τραγουδήσω. Κλείνοντας, θα ήθελα, επειδή η τελευταία σας δουλειά είναι αρκετά επιτυχημένη, την έχει αγαπήσει ο κόσμος, υπάρχει όμως ο συνθέτης και ένα μεγάλο κεφάλαιο του ελληνικού τραγουδίου, ο κύριος Αντώνης Βαρδής, ο οποίος έχει περάσει κάποιες δυσκολίες με την υγεία του. Μία ευχή, κάτι τέτοιο μπορούμε να πούμε? Υπάρχει κάτι? Τι να πούμε, υγεία, μόνο υγεία, το είπες και μόνος σου. Η υγεία είναι πάνω απ' όλα, η ψυχική, η σωματική, και εγώ είμαι σίγουρη ότι ο Αντώνης θα βγει μέσα από αυτό και θα βγει νικητής. Να σας ευχαριστήσω πολύ, να ευχηθώ καλή παραμονή στη Θεσσαλονίκη και όσο το δυνατόν περισσότερο διάστημα, γιατί και την αγαπάτε και σας αγαπάει η Θεσσαλονίκη. Ακριβώς έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε και φέτος.
ίσως εγώ είχα χτίσει τώρα δάκρυα γιατί κλαις. Λοιπόν, υπέροχη πραγματικά, κυρίες και κύριοι, η Νατάσα Θεοδωρίδου, υπέροχη η εμφάνισή της στην Κωνσταντινούπολη, έτσι δεν είναι? Φοβερή. Αλλά εμείς έχουμε ένα θεματάκι το οποίο. Ναι, ένα δυνατό θεματάκι. Ο Λεωνίδας Καλφογιάννης. Ποιος είναι αυτός? Νομίζω όλοι τον ξέρουν, από το κάτω παρτάλι. Πανικός, παιδιά, με αυτή τη σειρά. Όντως Πανικός, γίνεται πραγματικά. ναι. Παίζουν πολύ ωραίοι ηθοποιοί και ταλαντούχοι. Λοιπόν, μας κάνει μαθήματα βουκολικού φλερτ. Δηλαδή, πώς να φλερτάρουμε μια γυναίκα, αυτό εννοεί, Έτσι ακριβώς, ναι. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Ακούστε, ροζοντόβολα, δύο πράγματα να μαθαίνετε. Η γυναίκα ένωσε το κοτόπουλο. Τελκυνέγε, ψήσιμο και χέρι. Άσε πολύ νοστιμιά στην πέτσα του μπούτι και το στέθασε, Αλλά θέλει και τρόπο, Πρέπει να μπει σε πολλά. Σαν γλυφτοκουτάς, όχι σαν κοκούρας. Και πετάς πόρια. Φυρίζεις ανήμελα και πετάς πόρια, καταλαβαίνεις. Έρχεται αυτή και πάει κοτ. Πλησιάζεις σιγά σιγά. Θες κότολα κι άλλα σποράκια από το σπιτάκι μου, της λες. Θέλω άντρα μου, σου λέει αυτή, πάτ σπιτάκι και αρχίζεις του ξεποπουλιάσμα. Βγάλει εδώ θε του παλτός, να σπιω άνετα, βγάλει και θε του άλλου σου, του τέτοιου σου, υπομονή ανάγκης να φτάσεις και στο βρακέ. Ορμάς με τα χέρια. Πιάνεις πέτσα, αφήνεις πέτσα. Πιάνεις μπουτ, αφήνεις μπουτ. Να μην αισθάνεται και άβουλα και ούτε να θέλει κι άλλο. Μια-δυο αρχίζεις και την κάνεις να τρεμοσβαίνει από έρωτα. Άμα την τσιτσιρίσεις, πετάς και το μεγάλο του όπλο. Έτσι. Της λες δηλαδή ότι εσύ είσαι του κοτετσιού, εγώ είμαι η Λευτέρας Βοσχής. Κι άμα θες κεράμ. Εκεί την έχεις κερδίσει. Μην ακούσει κότα ότι εσύ είσαι αλανιάρης. Κάτι παθαίνει. Σου βλέπει πιο βιολογικό ρε παιδάκι μου, πιο high definition να πούμε και δεν ξεκολλάει μετά. Άιντε, ξυπηταρούδια μου. Καλού βόλι. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, και μετά τον Λεωνίδα πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Επιστρέφουμε σε λίγο, γιατί έχουμε Eurovision. Λοιπόν, θα δούμε καταρχήν όλες τις ελληνικές συμμετοχές από το 1974 μέχρι το 2011 και μετά θα δούμε βέβαια Μαρινέλα, ολόκληρο το κομμάτι, την εμφάνισή της στο διαγωνισμό της Eurovision και φυσικά τις πρώτες δηλώσεις. Λοιπόν, διαφημίσεις και σε λίγο πάλι μαζί.